Ανάπνευσε, τρέξε, παίξε, ξάπλωσε, κάνε σερφ, καταδύσεις. Μόνος ή με αυτούς που είναι πάντα δίπλα σου. Σκέψου. Με ρακέτες ή χωρίς ρακέτες, στο ηλιοβασίλεμα στην Ανατολή, στην καρδιά του Αυγούστου ή στο κρύο του Ιανουαρίου. Η θάλασσα είναι πάντα εκεί για μας. Αλλά εμείς τι της δίνουμε σε αντάλλαγμα? Γυάλινα μπουκάλια, πλαστικές σακούλες, από τσίγαρα, πάνες, περιτυλίγματα παγωτών, χαλασμένες σαγιονάρες, πλαστικά μπουκάλια, με πόματα ή χωρίς, με περιτύλιγμα ή χωρίς, με μία λέξη: σκουπίδια. Σκουπίδια, απορρίμματα, απόβλητα. Πετάμε πραγματικά τόσα πολλά. Σκουπίδια που αφήνουν οι άνθρωποι στην παραλία. Με τον άνεμο και τα κύματα, τα σκουπίδια καταλήγουν στο βυθό της θάλασσας ή διασπώνται σε πολλά μικρά κομμάτια που επιπλέουν και ρυπαίνουν το νερό. Και μετά, τα πουλιά καταπίνουν το πλαστικό και πνίγονται. Οι θαλάσσιες χελώνες μπλέκονται στα δίχτυα και τραυματίζονται. Τα ψάρια νομίζουν ότι τα μικρά κομμάτια πλαστικού είναι τροφή. Τα τρώνε και πεθαίνουν ή τα τρώνε και αρρωσταίνουν. Η ρύπανση αυτή τελικά καταλήγει σε εμάς τους ανθρώπους. Σκέψου το μικρό καβούρι στη θάλασσα που καταπίνει ένα πλαστικό σωματίδιο. Στη συνέχεια, σκέψου το ψάρι που τρώει το καβούρι και το μεγαλύτερο ψάρι που με τη σειρά του κυνηγά το μικρό ψάρι. Με λίγα λόγια, δημιουργούμε μια νέα τροφική αλυσίδα που καταστρέφει τη θαλάσσια ζωή και τελικά πληρώνουμε ένα πολύ βαρύ τίμημα. Σκέψου το. Σκέψου τη θάλασσα. Και ο αέρας που αναπνέουμε υπάρχει χάρη στη θάλασσα. Αλλά αυτό πιθανότατα το ξέρεις. Μπορούμε να πετήσουμε τη συμμόρφωση με βάση την νομοθεσία, επιβάλλοντας πρόστιμα ή κουνώντας το δάχτυλο. Αλλά είμαστε στην παραλία. Γιατί να τρομάζουμε τον κόσμο? Όλα είναι καλά. Χρειάζονται μόνο 2 λεπτά. Στο χρόνο που χρειάστηκε για να δεις το βίντεο θα μπορούσες να έχεις μαζέψει 1-2 μπουκάλια. Την επόμενη φορά που θα πας στην παραλία, μάζεψε σκουπίδια, βγάλε μια selfie και μπες στο κύμα. Και όλοι θα ξέρουν ότι από εδώ και στο εξής ανταποδίδουμε την αγάπη στη θάλασσα. Καθαρή παραλία. Μπες στο κύμα.